Χαίρετε! Σας καλωσορίζω στην εκπομπή Υγεία και Καλή Ζωή. Ονομάζομαι Άννα Κορτέση, είμαι διαιτολόγος και κλινικός διατροφολόγος και μαζί μιλάμε για θέματα υγείας, ευεξίας και καλής διατροφής. Σήμερα το θέμα μας είναι η υγεία και τα βότανα, γι' αυτό και μαζί μου έχω την γνωστή βοτανολόγο Μιράντα Τριγκή και ιδιοκτήτρια του Βοτανικού Πάρκου Σιχέρπια. Σε καλωσορίζω, Μιράντα μου, καλώς όρισες στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πολύ, χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Και εγώ πάρα πολύ και είναι πολύ όμορφο το θέμα που έχουμε σήμερα που αφορά τα βότανα. Και πιο συγκεκριμένα θέλω σήμερα να συζητήσουμε για το πώς μπορούμε να θωρακίσουμε την υγεία μας με τη βοήθεια των βοτάνων. Θα ήθελα έτσι πιο προσωπικά αρχικά να σε ρωτήσω τι σε όθησε στο να ακολουθήσεις την επιστήμη της βοτανολογίας. Πάντοτε μου άρεσαν τα αρώματα των κυπριακών βοτάνων. Από τότε που πρώτο ήρθα στην Κύπρο, τα αρώματα μου έκαναν μεγάλη εντύπωση. Αλλά τι με όθησε στη βοτανολογία ήταν όταν η κορούλα μου ήταν μικρή, περίπου 4 χρονών, και ήταν συνέχεια άρρωστη με διάφορες λοιμώξεις του αναπνευστικού. Και είχαμε πάει από γιατρό σε γιατρό και συνέχεια με αντιβιώσεις και με σιρόπια και τέτοια. Στη ηλικία των 4 ετών το παιδί δεν είχε πλέον φυσική ανοσία. Δηλαδή ό,τι κυκλοφορούσε τότε το έπιανε. Η συχνή χρήση των αντιβιωτικών είχε καταστρέψει το αμυντικό της σύστημα. Και τότε είπα, τέρμα πλέον αυτά τα φάρμακα, θα ψάξω για εναλλακτικές λύσεις. Και ήταν πριν το ίντερνετ, οπότε σε βιβλιοθήκες, σε βιβλία, εκεί έβρισκα κάποιες γνώσεις για τα πιο κοινά, τα πιο συνηθισμένα βότανα που βρίσκουμε στην Κύπρο, όπως το δυόσμο, όπως τη ρίγανη, το φασκόμηλο, και άρχισα να κάνω τσάια στο μωρό. Με το πρώτο βήξιμο ή με το πρώτο τρέξιμο της μύτης, τσάι με κυπριακό μέλι. Και έβλεπα ότι ένα κρυολόγημα δεν προχωρούσε στους πνεύμονες, δεν προχωρούσε σε λίμωξη. Οπότε είδα με τα μάτια μου πόσο ισχυρά είναι τα κυπριακά βότανα στην αντιμετώπιση των κρυολογημάτων και άλλων κοινών ασθενειών. Και αυτό μου έθεσε να διαβάζω περισσότερα, αλλά μου πήρε ακόμα 13 χρόνια πριν ασχοληθώ επαγγελματικά και πριν να πάω για το πτυχίο μου σαν βοτανολόγος, όταν πλέον είχε γεννηθεί η ιδέα του Βοτανικού Πάρκου, μια ιδέα που ήταν για να μάθει όλος ο κόσμος για τη χαμένη γνώση των βοτάνων της Κύπρου. Οπότε η αποτελεσματικότητα των βοτάνων σε προσωπικό επίπεδο πρώτα σε όθησε στο να ψάξεις περισσότερο και να ειδικευτείς πλέον σήμερα σε αυτή τη θεματολογία. Ναι. Ωραία, πάρα πολύ ωραία, αλλά θα σταθώ στο θέμα της ανοσίας. Το τελευταίο διάστημα γνωρίζουμε ότι όλος ο πλανήτης ασχολείται κυρίως με θέματα νοσοποιητικού όσον αφορά τον ιό, τον COVID. Και θα ήθελα να σταθούμε στο πώς πραγματικά μπορούμε με τη βοήθεια των βοτάνων να προστατεύσουμε το νοσοποιητικό μας σύστημα, να το δυναμώσουμε, αν θέλεις. Ναι, χρειάζεται να τα ξέρει ο κόσμος, γιατί συνήθως αποφεύγουν να μιλήσουν για το πώς να θωρακίσεις το αμυντικό σου σύστημα με φυσικά μέσα, γιατί λένε ότι αυτά δεν είναι αποδεδειγμένα ή καλύτερα ένα φάρμακο που έχει τόσες κλινικές μελέτες πίσω του, αλλά έχουν και τα βότανα πολλές κλινικές μελέτες τα τελευταία 20 χρόνια και αποδεδειγμένα μπορούμε να πούμε ότι ναι, ενισχύουν το αμυντικό μας σύστημα, δηλαδή βοηθούν στο να απολύνουν τα λευκά κύτταρα, δηλαδή τότε είμαστε ήδη σε θέση να αντιμετωπίσουμε την όποια λίμωξη πολύ καλύτερα, και δυναμώνουν ολόκληρον τον οργανισμό. Και φυσικά είναι μέρος ενός ευρύτερου πλαισίου σωστής διατροφής, άσκησης, lifestyle. Δηλαδή δεν μπορείς να τρως ανθυγιεινά και να μην κινείσαι καθόλου και να πεις θα πιω ένα τσάι και θα είμαι ok. Δεν είναι έτσι. Τα βότανα είναι μέρος μιας ισορροπημένης διατροφής. Και αυτή η διατροφή, φυσικά, ξέρεις και εσύ καλύτερα, αποτελείται από πολλά λαχανικά και φρούτα, φυσικά προϊόντα και όχι κάτι που έρχεται από πακέτο. Και τα βότανα
Να, τα βλέπουμε εδώ μπροστά μας. Αφθόνα στη φύση. Είναι έτσι όπως τα κόβουμε, δεν τα κόβουμε πολύ πολύ ψηλά για να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ολόκληρο το φυτό, έτσι όπως είναι αυτό είναι το φασκόμηλο και ολόκληρο το φυτό το χρησιμοποιούμε. Ακόμα και τα κοτσάνια, τα φύλλα, τα άνθη, όλα αυτά είναι χρήσιμα και όλα αυτά τα βρίσκουμε και στην άγρια φύση, φυσικά τα βρίσκουμε και στην αγορά και τα καλλιεργούμε κιόλας. Να πω ότι τα βότανα της Κύπρου είναι ιδιαίτερα ισχυρά λόγω του κλίματος της Κύπρου και λόγω του εδάφους. Αυτό είναι γνωστό από τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν, όταν ο Πλίνιος έγραφε ότι τα βότανα της Κύπρου είναι τα πιο καλά σε όλη την ρωμαϊκή αυτοκρατορία. Και ακόμα το ίδιο ισχύει και σήμερα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό για την Κύπρο, ότι έχουμε τόσο ισχυρά βότανα, δεν το γνώριζα. Ίσως βοηθά σίγουρα και το έδαφος. Το έδαφος και το κλίμα. Και το κλίμα. Ο ήλιος, ο ήλιος της Κύπρου. Γι' αυτό είναι τόσο πολύ αρωματικά. Και υπάρχουν παραπάνω από 640 είδη άγριων βοτάνων στην Κύπρο, που είναι μεγάλη ποικιλία. Που τα περισσότερα τα βρίσκουμε στα βουνά, αλλά ακόμα και στην παραλία να πας θα βρεις βότανο θεραπευτικό. Ναι. Είναι όντως σωστό, το βλέπω κι εγώ συνεχώς, ότι πολλοί άνθρωποι είναι αυτοί που επιλέγουν τις εναλλακτικές θεραπείες όσον αφορά την υγεία τους. Δηλαδή για πολλά πράγματα που με ψήλου πήδημα λέμε ότι θα έπαιρνε κάποιος φαρμακευτική αγωγή, θα προτιμήσει πρώτα, εάν η κατάσταση φυσικά της υγείας το επιτρέπει, τα βότανα. Οπωσδήποτε. Όταν έχουμε έναν ισχυρό οργανισμό με ένα δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα, τότε όποια ίωση κυκλοφορεί δεν θα μας πιάσει τόσο πολύ δυνατά να νοσήσουμε και να καταλήξουμε και μη κακό στο νοσοκομείο. Οπότε είναι στο χέρι μας να φροντίσουμε τον εαυτό μας, να αγαπούμε τον εαυτό μας με τέτοιον τρόπο για να δώσουμε στον εαυτό μας όλα αυτά που υπάρχουν, τα έχουμε όλοι στην κουζίνα μας. Δηλαδή, τα spices όπως τα βλέπουμε εδώ, το ginger, το turmeric, ο κουρκουμάς, η κανέλα, όλα αυτά είναι πράγματα που τα έχουμε στην κουζίνα μας. Είναι εύκολο να τα εντάξουμε στην καθημερινή μας διατροφή, στο φαγητό μας, αλλά και σαν τσάι. Το ginger, όλοι ξέρουμε ότι είναι ωραίο για το λαιμό, όταν έχουμε πονόλαιμο ή όταν έχουμε ναυτία και ένα αναστατωμένο στομάχι, αλλά επίσης είναι πολύ πολύ ισχυρό αντιφλεγμονικό και κάνει καλό για τις αρθρώσεις, για άτομα που έχουν οστεοαρθρίτιδα ή έχουν λίγα πονάκια στις αρθρώσεις. Το ίδιο ισχύει και για τον κουρκουμά. Ο κουρκουμάς είναι ακόμα πιο ισχυρός, είναι αδέρφια αυτά. Ο κουρκουμάς είναι ακόμα πιο ισχυρός. Αντιφλεγμονικός. Ναι, αλλά τα τελευταία χρόνια η ιατρική επιστήμη άρχισε να καταλαβαίνει πως οι περισσότερες ασθένειες ξεκινούν από μια φλεγμονή. Οπότε, όταν έχουμε τα αντιφλεγμονικά πάντοτε στη διατροφή μας, τότε πάλι ενισχύουμε τον οργανισμό μας με αυτόν τον τρόπο. Ακόμα και οι ιώσεις ξεκινούμε μια φλεγμονή. Και καταλήγουμε πάλι ότι η πρόληψη είναι πιο σημαντική από την ιατρική θεραπεία. Ακριβώς. Ένα από τα πιο ωραία τσάια που μπορούμε να φτιάξουμε τώρα για να έχουμε έναν δυνατόν οργανισμό είναι να κόβουμε λίγο ginger από την κουζίνα μας. Το ginger το αγοράζουμε από την φταρτεμπορική και το έχουμε στο ψυγείο, κόβουμε 2 φετούλες, τις βάζουμε σε έναν κατσαρολάκι με νερό, βάζουμε λίγη κανέλα, η κανέλα, αυτή είναι η κανέλα, κεϊλάνης, κανέλα κεϊλάνης, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και την κάσια, αν δεν τρώμε πολύ κανέλα, η κανέλα κεϊλάνης είναι λίγο ανώτερη σαν ποιότητα, μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο κουρκουμά ή κοινόροδο. Το κοινόροδο, έχω ξηρό κοινόροδο εδώ, είναι ο καρπός της άγριας τριανταφυλλιάς που βρίσκουμε στο Τρόδος. Είναι όλο βιταμίνη C αυτό. Οπότε όταν τα βάζουμε αυτά μαζί και έχουμε ένα πολύ πολύ νόστιμο τσάι και θωρακίζουμε το αμυντικό μας σύστημα. Οπότε είναι win-win, όπως και να το βλέπουμε. Το πιατάκι που έχεις εκεί με όλα αυτά που μας είπες μου θύμισε ένα
ρόφημα που κάνω το χειμώνα που γίνεται με γάλα φυτικό, είτε αμυγδάλου, είτε ρυζιού, με όλα αυτά που ανέφερες και το γαρίφαλο. Ναι, μπορείς να βάλεις και γαρίφαλο μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, αστεροειδούς γλυκάνισο. Τότε είναι πιο χριστουγεννιάτικο, λίγο σαν άρωμα. Αλλά αυτά είναι μπαχαρικά που συνδυάζονται άριστα μαζί. Και είναι ένα ωραίο μείγμα για να το κάνουμε. Ειδικά τώρα το χειμώνα, γιατί αυτά αυξάνουν και λίγο τη θερμοκρασία του σώματος όταν νιώθουμε λίγο κρύο. Τότε αυτός ο συνδυασμός είναι πολύ πολύ ωραίος. Προκαλεί αυτή τη ζεστασιά και την ευεξία. Προκαλεί αυτή τη ζεστασιά, ναι. Θέλω να σε ρωτήσω για τον ginger. Πόσον καιρό αντέχει το φρέσκο ginger στην κουζίνα μας, γιατί έχω αυτό το θέμα. Αγοράζω ginger, αλλά δεν το χρησιμοποιώ και συνήθως χαλάει. Ναι, χαλάει, ξηραίνεται. Πρέπει απλά να το βάλεις κάπου στο ψυγείο που να το βλέπεις και να πεις θα προσθέσω και λίγο ginger, θα βάλω και λίγο ginger στο φαγητό. Εγώ τις παραπάνω μέρες βάζω λίγο ginger στο φαγητό, έτσι φρέσκο. Οπότε πάλι είναι θέμα απόφασης. Επειδή η Μιράντα μου ανέφερες τη βιταμίνη C, στο συγκεκριμένο το βότανο που μας έδειξες εκεί που είναι, είπες ποιο είναι? Είναι το κοινόροδο. Το κοινόροδο. Γνωρίζω ότι προτιμούμε να τρώμε φρέσκα φρούτα λαχανικά και να αποφεύγουμε τις ψηλές θερμοκρασίες στο μαγείρεμα, γιατί κάποιες βιταμίνες, όχι όλες, κάποια θρεπτικά συστατικά με τις πολύ ψηλές θερμοκρασίες χάνονται ή αποδυναμώνονται, να πω καλύτερα. Δεν χάνονται εντελώς, αποδυναμώνονται. Αυτές είναι κυρίως οι υδατοδιαλυτές οι βιταμίνες, όπως η C κλπ. Με τα βότανα, όταν τα χρησιμοποιούμε σαν τσάι και είναι σε πολύ ψηλές θερμοκρασίες, πώς μπορούμε να το χειριστούμε για να μην χάσουμε τα πιο πολλά θρεπτικά συστατικά όσον αφορά τη θερμοκρασία και το νερό? Ναι, ωραία. Στα βότανα σημασία έχουν τα αιθέρια έλαια. Τα αιθέρια έλαια έχουν την δραστική ουσία, οπότε τα αιθέρια έλαια δεν πρέπει να χαθούν. Πώς δεν χάνονται? Όταν κάνουμε ένα έκχυμα, δηλαδή βράζουμε το νερό στο βραστήρα, βάζουμε τα βότανα μας μέσα στη τσαϊέρα, προσθέτουμε το ζεστό νερό και το καλύπτουμε αμέσως. Τότε, στην εξάτμιση που εξατμίζεται και το αιθέριο έλαιο, μετά όμως κρυώνοντας λίγο, πέφτει ξανά το αιθέριο έλαιο μέσα στο τσάι. Και τότε στο φλιτζάνι σου θα δεις έτσι λίγο το λαδάκι από πάνω, θα το δεις, φαίνεται. Οπότε σημασία έχει να έχουμε το τσάι καλυμμένο. Όσον αφορά το τσάι που το κάνουμε από φύλλα και από τα άνθη, είναι καλύτερα το νερό να το βράσουμε, αλλά να μην είναι 100 βαθμούς, να είναι λίγο πιο κάτω από τους 100 βαθμούς. Οπότε βράζουμε το νερό, το αφήνουμε για λίγο και μετά το προσθέτουμε πάνω στα βότανα και καλύπτουμε τα βότανα και τα αφήνουμε από 5 λεπτά όσον αφορά τα άνθη, μέχρι 15-20 λεπτά τα φύλλα και τα κοτσανάκια. Αυτά επειδή είναι τα λεπτά τα μέρη του φυτού. Όταν κάνουμε ένα τσάι από σπόρια, πες γλυκάνισο, μάραθο και τέτοια, ή το ginger, την κανέλα, τα σκληρά τα μέρη, τότε πρέπει να βάζουμε τα βότανα μέσα στο νερό, μέσα σε κατσαρολάκι και να τα βράσουμε κάποτε και μισή ώρα. Κάποτε πρέπει να μειωθεί το νερό μέχρι 1/4. Τότε κάνουμε ένα πολύ δυνατό αφέψιμα. Χάνονται οι βιταμίνες, μερικές ναι, φυσικά χάνονται, αλλά στο χώγλασμα βγαίνουν άλλα συστατικά. Ισχυρά συστατικά που είναι ίσως πολλές φορές πιο σημαντικά. Ακριβώς. Ναι. Γιατί κατά τη γνώμη σου, ποια είναι τα πιο ισχυρά βότανα όσον αφορά την ενδυνάμωση του νοσοποιητικού μας συστήματος? Λοιπόν, είναι πάρα πολλά. Φυσικά, ο κάθε βοτανολόγος θα έχει τα αγαπημένα του, σίγουρα, που τα χρησιμοποιεί περισσότερο. Εγώ χρησιμοποιώ πάρα πολύ το σιδερίτι, το τσάι του βουνού. Όταν πας στην Ελλάδα, όπου σου προσφέρουν τσάι, θα σου πούν θέλετε τσάι, αυτό εννοούν. Τσάι του βουνού. Το τσάι του βουνού, αυτό είναι το τσάι τους. Οπότε αυτό είναι πολύ δυνατό, πολύ ισχυρό. Στην Κύπρο, ένα από τα αγαπημένα μου τσάια είναι η ξυσταριά. Ξυσταρκά στα κυπριακά. Το βλέπουμε πάντα κάτω από τους πεύκους και τώρα ανθίζει, κάνει ροζ και άσπρα λουλουδάκια και έχει έτσι μια ρητίνη, είναι κολλά. Αυτή η ρητίνη είναι πολύ θεραπευτική.
Το τσάι αυτό, η ξυσταριά, έχει και ισχυρές αντικαρκινικές ιδιότητες. Είναι γεμάτο αντιοξυδωτικά, όπως όλα αυτά που έχω φέρει μαζί μου. Αλλά η ξυσταριά είναι το νούμερο 1 βότανο για τα τριγλυκερίδια. Για το διαβήτη είναι πάρα πολύ καλή η δράση του, για τη χολυστερόλη, γενικά για τα όργανα, αλλά εμένα μου αρέσει και επειδή δυναμώνει πάρα πολύ το ανοσοποιητικό σύστημα. Όλα αυτά η ξυσταριά. Η ξυσταριά, ναι. Τα πιο ταπεινά βότανα συνήθως είναι τα πιο ισχυρά, εκεί που δεν τα λογαριάζεις. Επίσης, τα φύλλα της ελιάς. Η ελιά, πόσο ευλογημένο δέντρο. Δεν είναι τυχαίο. Στη βίβλο υπάρχουν πόσες αναφορές για την ελιά και στη βίβλο ξέρουμε ότι όλα αυτά έχουν μια ιδιαίτερη σημασία, όχι μόνο την πιο συνηθισμένη, αλλά η ελιά όχι μόνο δεν προσβάλλεται από ασθένειες, και αυτό ήδη μας λέει πολλά. Ένα δέντρο που δεν προσβάλλεται από ασθένειες είναι πάρα πολύ δυνατό. Όπως έχουν οι Κινέζοι το ginkgo biloba, που είναι το πιο ισχυρό, δεν προσβάλλεται από τίποτα και είναι αιωνόβιο. Και η ελιά είναι αιωνόβια, είναι σχεδόν αθάνατη. Οπότε το αφέψιμα των φύλλων της ελιάς, είτε στο κατσαρολάκι μας και να βράσουμε τα φύλλα που τα έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά 2-3 φορές, γιατί ξέρεις, σκόνες και οτιδήποτε άλλο που μπορεί να είναι πάνω στα φύλλα πρέπει να φύγει πρώτα, οπότε ένα καλό πλύσιμο, μετά βάζουμε 2-3 χούφτες φύλλα από ελιάς μέσα στο κατσαρολάκι μας, προσθέτουμε νερό και χογλάζουμε μισή ώρα περίπου μέχρι να μείνει 1/4. Τότε έχουμε ένα δυνατόν εκχύλισμα από φύλλα ελιάς, το οποίο είναι αντιοικό, δηλαδή καταπολεμά τις ιώσεις, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα, έχει αντικαρκινικές, αντιϊικές, αντιμικροβιακές ιδιότητες, οπότε είναι πολύ πολύ ισχυρό. Εντάξει, λίγο πικρούτσικο, αλλά το πίνουμε στο ποτηράκι της ζυβανίας, αυτό το μικρό, δηλαδή 3 shots την ημέρα. Από αυτό. Όταν το κάνουμε, δεν θα το κάνουμε κάθε μέρα καινούριο, θα το κάνουμε για μια εβδομάδα και θα το φυλάξουμε μέσα στο ψυγείο μας και να το κάνουμε για μια εβδομάδα. Αν μας μείνει ύστερα από μια εβδομάδα, πετάμε το υπόλοιπο γιατί δεν αντέχει περισσότερο, ή μπορούμε να κάνουμε και βάμα από φύλλα ελιάς. Τα βάματα, όπως αυτό είναι βάμα. Το βάμα είναι ένα έμβρεγμα μέσα σε αλκοόλ, συνήθως βότκα ή ζυβανία. Πρέπει το αλκοόλ μας να είναι τουλάχιστον 43%. Βάζουμε τα φύλλα μέσα, πάλι φρέσκα, βάζουμε μαζί με το αλκοόλ μέσα στο blender, γίνεται χυλός, το αφήνουμε συνήθως 3 μήνες και μετά το στραγγίζουμε και το βάζουμε σε μπουκαλάκια και τότε πίνουμε με το σταγονόμετρο, δηλαδή 30 σταγόνες 2 φορές την ημέρα. 30 σταγόνες είναι περίπου ένα κουταλάκι του τσαϊού και ακόμα λίγο. Οπότε αν δεν θέλουμε να κάνουμε συχνά το αφέψιμα μέσα στο νερό, μπορούμε απλά να πάρουμε τις σταγόνες της ελιάς. Είναι λίγο η ελιά, θα ακουστεί αστείο, αλλά στο εξωτερικό πωλείται πολύ ακριβά. Ναι. Τα φύλλα της ελιάς πωλούνται σε έτσι μικρά όμορφα δοχεία και ακριβά. Και εμείς έχουμε μέσα στην αυλή μας. Ακριβώς. Και θεωρώ ότι ο Κύπριος πολίτης δεν εκτιμά την ελιά όσο θα έπρεπε, ειδικά το φύλλο της ελιάς. Σωστά, το είδα και εγώ στο πάρκο με τους ξένους επισκέπτες. Με ρωτάνε, δεν έχει τις φύλλα ελιάς πακεταρισμένα? Λέμε, αφού είναι γεμάτη τόποι, μπορεί. Άρα μπορείς να κόψεις λίγο. Κόψε λίγο από το δέντρο, πάρε. Το ίδιο και με τον ευκάλυπτο. Πόσο ευκάλυπτο. Αλλά ναι, αυτά είναι τα πολύτιμα βότανα της Κύπρου. Τα πολύ πολύτιμα. Άλλο ένα πολύ ισχυρό κυπριακό βότανο είναι η ρίγανη. Η κυπριακή ρίγανη. Κυπριακή, ελληνική. Η κυπριακή ρίγανη, η άγρια, είναι η πιο δυνατή. Αλλά το σπουδαίο με τη ρίγανη δεν είναι να το κάνεις τσάι, είναι το αιθέριο έλαιο. Το αιθέριο έλαιο είναι πολύ πολύ συμπυκνωμένο. Είναι προϊόν απόσταξης, δηλαδή δεν είναι κάτι που μπορούμε να το κάνουμε στο σπίτι. Το λάδι αυτό δεν είναι και ακριβό και
παίρνεις μόνο μία σταγόνα κάθε φορά. Αυτό είναι το αντιβιωτικό της φύσης. Δηλαδή, όταν έχουμε ισχυρό βήχα, έχουμε αναπνευστικά προβλήματα, έχουμε βροχίτητα, οποιοδήποτε ήττητα, ενοχλήσεις στο στομάχι, κιστήτητα, τέτοια πράγματα, αυτό είναι ένα από τα πιο ισχυρά φυσικά αντιβιωτικά. Πώς το παίρνουμε? Με πολύ πολύ προσοχή, γιατί είναι ζεστό λάδι, ζεστό το λέω επειδή καίει. Δεν πρέπει να το βάζουμε απευθείας ούτε πάνω στο δέρμα ούτε μέσα στο στόμα μας. Είναι από τα λίγα αιθέρια έλαια που μπορούμε να τα καταναλώσουμε από το στόμα, αλλά πώς? Μία σταγόνα έως 3 σταγόνες το πολύ μέσα σε ένα κουτάλι της σούπας, είτε ελαιόλαδο, γιατί το λάδι με το λάδι μια βάση τέλος πάντων. Ναι, πάνε πολύ. Ή μέσα σε γιαούρτι ή σε κάτι άλλο παχύρεστο, μπορεί να είναι και μέλι, και αναμειγνύουμε το καλά και μετά το καταπίνουμε. Θέλει λίγη δύναμη, θελήσιος, γιατί είναι όντως τόσο δυνατό. Πολύ δυνατό, είναι πολύ δυνατό, μας καίει λίγο, αλλά αμέσως νιώθεις διαφορετικά. Αμέσως. Δηλαδή, αν έχεις βήχα, αμέσως νιώθεις ότι οι πνεύμονες σου ανοίγουν, αναπνέεις κανονικά, αναπνέεις βαθιά. Μπορείς να κάνεις και εισπνοές, μπορείς να κάνεις και εντριβές με αυτό, ειδικά σε κλειδώσεις και σε πόνους, αλλά ποτέ μόνο του. Πάντοτε μία σταγόνα σε ένα κουταλάκι του τσαϊού λάδι βάση, είτε ελαιόλαδο, είτε χοχόμπα, ή grapeseed, οποιοδήποτε λάδι βάση. Ή ανέφερες μέλι. Ναι, στις εντριβές, εντάξει, σε άλλο λάδι. Στο εξωτερικό χρησιμοποιείται πάρα πολύ στα άλογα που τρέχουν τις κούρσες, γιατί όταν έχουν προβλήματα στα πόδια κάνουν εντριβές με το ριγανέλιο. Ναι. Ωραία. Και στην Αυστρία, σε μια μελέτη πριν 4 χρόνια που συνεργαστήκαμε κι εμείς και τους δώσαμε το λάδι, έδιναν αυτό το λάδι στα νεογέννητα τα γουρουνάκια. Γιατί ξέρεις ότι στην βιομηχανία κρέατος όλα τα ζώα παίρνουν αντιβιωτικά. Μερικοί που θέλουν να κάνουν μια θετική διαφορά σε αυτή την συνήθεια είπαν, αφού είναι αντιβιωτικό, γιατί να μην το δώσουμε στα νεογέννητα αντί το αντιβιωτικό που πάντοτε τους δίνουμε. Οπότε το είχαν χορηγήσει μέσα στο πόσιμο νερό των ζώων και όντως τα ζωάκια ήταν πιο υγιή και δεν χρειάστηκαν την αντιβίωση εκείνη που πάντοτε δίνουν. Οπότε, ναι, έχει πολύ μέλλον το βότανο. Είναι τεράστια δύναμη της φύσης και πολύ με το μέρος μας, δηλαδή είναι πάντα δίπλα μας. Φυσικά υπάρχουν φυλές στον κόσμο που ακόμα δεν έχουν χρησιμοποιήσει ποτέ τα φάρμακα της φαρμακευτικής βιομηχανίας. Είναι πάντοτε με τα παραδοσιακά τους, με αυτά που γνώρισαν από εκατοντάδες ή χιλιάδες χρόνια, και τώρα εμείς οι δυτικοί μαθαίνουμε για τις ιδιότητες. Ειδικά όσον αφορά κάποια βότανα από το Αμαζόνιο ή από άλλες περιοχές του κόσμου που εμείς δεν είχαμε γνώση, αλλά έχουν δράσει ειδικά πάνω σε καρκινώματα και σε άλλες σοβαρές ασθένειες που τώρα αρχίζουμε και μαθαίνουμε για τις ιδιότητες αυτές. Ενώ αυτές ήταν οι συμβατικές θεραπείες. Αυτές ήταν οι εναλλακτικές ακριβώς. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει τον πρόεδρο της Μαδαγασκάρης που είχε πει στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, δεν θέλουμε τα φάρμακα τα δικά σας, έχουμε τα δικά μας τα παραδοσιακά και δεν έχουμε COVID εδώ. Τώρα δεν ξέρω πώς είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή εκεί, αλλά όντως εκεί έχουν βότανα με πολύ πολύ ισχυρές αντιοικές ιδιότητες, αντικαρκινικές ιδιότητες και ιδιότητες που έχουμε μάθει το τελευταίο χρόνο που μελετάμε το COVID, όσοι ασχολούμαστε και με τη ιατρική και με την εναλλακτική ιατρική, ότι αυτά τα βότανα όντως είναι πολύ ισχυρά. Εν κατακλείδη, κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει τη δύναμη της φύσης και των βοτάνων. Γνωρίζουμε πλέον και επιστημονικά ότι οι ιδιότητες τους είναι
σημαντικές. Ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πολύτιμες συμβουλές και χρήσιμες, γιατί έδωσες και πολλές συμβουλές που κάποιος μπορεί να κάνει στο σπίτι, με βότανα που έχουμε στην κουζίνα μας. Οπότε, πολύ σημαντικό για τον κόσμο που παρακολουθεί. Σε ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ σήμερα. Ήταν χαρά μου και χάρηκα πολύ που σε είδα. Και εγώ, και θα τα πούμε στο κοντινό μέλλον, ελπίζω, ξανά. Πολύ ευχαρίστως. Άλλη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά.